Αυτό που ζει η Χαλκίδα τις τελευταίες ημέρες θα μπορούσε να χαρακτηριστεί μόνο ως ιστορία τρέλας σε μια χώρα παροδία και τίποτε άλλο. Οι απανωτές, πολύ ωραίες διακοπές ρεύματος επιβεβαίωσαν αυτό που όλοι γνωρίζαμε, ότι ζούμε σε μια χώρα παροδία που όλα λειτουργούν τυχαία και πρέπει να θεωρούμε τους εαυτούς μας τυχερούς. Το σίγουρο είναι πως κάποιοι παίζουν με τα νεύρα μιας πόλης, πατώντας κουμπάκια μεταξύ μονοφασικού και τριφασικού ρεύματος, καταστρέφοντας συσκευές. Αυτό και άλλα πολλά πίσω από την ανωνυμία της ΔΔΕ και ό,τι άλλο συνεπάγεται αυτό. Λάθη επί λαθών και απαρχαιωμένο δίκτυο νομίζω δεν είναι αρκετά για να δικαιολογήσουν τα όσα ζουν οι κάτοικοι από τα blackout και την προχειρότητα. Κατά άλλα, ο καταναλωτής υποχρεούται να είναι τυπικός στην πληρωμή. Με λίγα λόγια, ούτε ίχνος ντροπής.